Όλοι οι ξένοι και στους αιώνας των αιώνων, ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφος καλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, το χειρόνιμον τα έργα κατευθύνων, και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιμι μας των αγγέλων των ύμνων. Να πούμε δι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ελέγχης. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ακούοντες αυτού επί της συνέσης και της αποστήσης είναι αυτού. Και δόντες αυτόν εξεπλάγησαν, και προς αυτόν η μήτερα αυτού είπε: Τέκνον, τι επίσης ημινούτος, ειδώ ο πατήρ σου καγώ οδυνόμενοι εζητούμεσαι. Και είπε προς αυτούς: Τι ότι εζητείτε με, ουκ είδητε ότι της του πατρός μου διήνε με. Και αυτοί ους συνήκαν το ρήμα ο ελάλησαν αυτής. Και κατέβη με ταυτόν και ήρθε εις Ναζαρέτ και είναι υποτασσόμενος αυτής. Και η μήτερα αυτού διατήρει πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής. Και Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία, και χάρητη παρά Θεό και ανθρώπης. Δόξα συγνεύσατε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή ημών Χριστόν το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάσιν, τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν. Κλείνω κηρυτός σου και πάκουσον ημών εν Ιορδάνη πρωτοστήν κατά δεξά μας και γεια σας τα είδατε, και ευλόγησον πάντα ημάς τους δια της κρίσεως του αυτόν ευκαιρίας ημέρας του διδυμίας πρόσχημα, και καταξίωσον ημάς εμπιστήν του αγιασμού σου δια της θειίας του Χριστού του μεταρρύψεως του κεραντισμού, και γενέσου την Κύριε υγεία με ψυχής του και σώματος, και ευλόγησον και το ειδον τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και προφητήσεων. Κύριε τον λαό σου, και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Το σώσον Κύριε τον λαό σου, και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίωση μας πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών, και παρέχουσα η άματα της εμείς τη λαμβάνουσιν, την ευλογία σου άχραντε.
και χρονιά να έχουμε. Έχετε τις ευχές από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, τον Πατέρα Θεόκλητο, ο οποίος θα έρθει να σας δει εδώ πέρα. Και καλή δύναμη και καλό κουράγιο στο έργο σας και στα υπόλοιπα παιδιά και στα πρωτάκια που ήρθαν τώρα. Πόσα πρωτάκια έχουμε? 4 πρωτάκια. Τι γίνεται παιδιά, τι γίνεται, τι κάνουμε? Ωραία, άντε. Καλή δύναμη λοιπόν. Άντε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριος Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ερεσιμότατε, εκπαιδευτικοί, αγαπητοί γονείς και μνημόνες, αγαπητά παιδιά. Με τις ευλογίες της Εκκλησίας ξεκινήσαμε σήμερα τη νέα σχολική χρονιά. Πιστεύω να είναι γόνιμη και δημιουργική. Εμείς σαν Δημοτική Αρχή προσπαθήσαμε να κάνουμε το παν για να σας χαρίσουμε ένα νέο σχολείο πλήρως αναβαθμισμένο. Μετά την ενεργειακή αναβάθμιση ξεκινήσαμε και την γενική αναβάθμιση του σχολείου, και το οποίο βρίσκεται στο εσωτερικό του κατά 99% τελειωμένο, στο εξωτερικό του κατά 90% τελειωμένο, και αυτό το πετύχαμε βέβαια μέσα σε 2,5 μήνες. Η προθεσμία του εργολάβου ήταν κοντά στον 1 χρόνο και αυτό το πετύχαμε, και θέλω να ευχαριστήσω εδώ και την ανάδοχο εταιρεία η οποία το κατόρθωσε αυτό και τους επιβλέποντες οι οποίοι έτρεξαν όλες αυτές να γίνουν οι δουλειές πολύ σύντομα. Θέλω να πω ότι το σχολείο αυτό θεωρείται θα γίνει ένα πρότυπο σχολείο. Τέτοιες αναβαθμίσεις δεν έχουν γίνει σε άλλα σχολεία του νομού μας, και πιστεύω ότι το έργο αυτό, το οποίο έγινε και στα 3 σχολεία και αγγίζει την τάξη των 800.000 ευρώ, θα είναι εφαλτήριο για να ξεκινήσουμε να συμπληρώσουμε και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Εμείς πάντως σας ευχόμαστε πάλι να έχετε μια καλή και γόνιμη χρονιά, να είστε καλοί με τους δασκάλους σας και να τους ακούτε. Αυτοί θα προσπαθήσουν να σας μεταφέρουν όλες τις γνώσεις. Είναι μια πολύ καλή εκπαιδευτική κοινότητα και πιστεύω θα κάνουν το παν για να πάτε μπροστά. Καλή χρονιά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Και του νηπιαγωγείου. Τα υπόλοιπα τα είπε ο Δήμαρχος. Αυτό που σας ενδιαφέρει και μας ενδιαφέρει είναι θέλουμε να είστε κοντά στο Δημοτικό Σχολείο. Και λίγα πράγματα εντάξει, είναι περίοδος προσαρμογής ακόμα. Αύριο θα ξεκινήσουν κανονικά και στη συνεργασία με το γυμνάσιο τα παιδιά θα σχολάσουν γύρω στις 12 με 12.30 ώρα. Για αύριο αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα θα πηγαίνει σε καθημερινή βάση, θα ενημερώνεστε και όλα αυτά τα παιδιά. Σας εύχομαι καλή σχολική χρονιά και όλες οι ευχές για τα παιδιά μας, για τα παιδιά του Δημοτικού και του Νηπιαγωγείου να είναι αυτές που πρέπει για να πάμε σε πρόοδο και ανάπτυξη. Ευχαριστούμε την Εκκλησία. Άντε, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Δευτέρα είναι τώρα το πέρα. Άντε, μπράβο. Γεια μου, Δευτέρα, μπράβο. Έλα, μετά. Τρίτη, Τετάρτη. Τρίτη, έλα, Τρίτη. Όσο ακόμη δεν κοιτάξτε το πάνω. Δεν κάνουμε να την απιστράσει. Και με κοιτάξει το κλάσπι δεν είναι αστείο, δηλαδή ο χμός του εδώ.
έκαθε και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δουλέψτε τον Κύριο Ευχόμη και εργαλιάστε αυτόν τον τρόπο, τώρα στα παιδιά μου του λογιστή Κύριος Καθολικής Αποστολής και από τον εκ του κατά Λουκάν, Αγίου Ευαγγελίου του Ανάζωσμα πρόσωπου, το καιρό και νεκορεύω και γονείς του Ιησού κατέβησε εις Ιερουσαλήμ, διότι του Πάσχα. Και όταν γίνεται τον 12, αναβάλλοντας αυτόν εις Ιερουσάλημ και τον έτος της εορτής και τελειωσάντων αυτών τα σημαία, σαν το υποστρέφουν αυτούς υπέρ της Ιησοπές εν Ιερουσαλήμ, και ο Καέρον ο Ιωσήφ και η μήτρα αυτού, νομίσαντες δε αυτόν της Ιουδία, ήρθαν ημέρας οδόν, και να ζήτουν αυτόν τις συγγενές και τις γνωστής, και μία βρόντος αυτόν υπέστρεψε στην Ιερουσαλήμ, ζητώντας αυτόν. Και γίνεται με τη μέρα στις έβρουν αυτόν το ιερό, καθιζόμενο μέσω των διδασκάλων και ακούντα αυτόν και περωτούντα αυτούς. Εξίστα το μέσα. Καθώς η δεσμήνη Σιμών Θεοτόκου και η υπερθέν Μαρίας, με τα πάντα να γίνουν μονεύσαντες αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή μου όπως το Θεοπαραθόμεθο. Ό,τι πρέπει σε πασαδόξη του και προσκύνηση του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάσης και πράσινο του Κυρίου Φίλου μου, κλείνει η περιττώση και πάγους των ημών, ο Ιορδάνη μου θέτει τα δεξιά μας και γεια σας θέτει και ευλόγησον πάντα σημάς του της Κρίσης του Αστυναυτένος, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα και δεξίσου μας απαιστήν του εγγυασμού σου, δια του στήριου του του μεταρρύψου ως του κερατισμού και γενναίσου του μη κυρίες ηγεύσης και στο σώματος. Σίγαρη ο εγγυασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και εσύ την δόξα να μαθαίνουμε. Στον Άγιο του Πατρί και του Παναγίου και δόθα του οποίους πνεύμα την νικαίη και στους αιώνας των αιώνων, σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκες της βασιλεύση και τα βαρβάρων δωρούμενος και τους οφειλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκες της βασιλεύση και τα βαρβάρων δωρούμενος και τους οφειλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκες της βασιλεύση και τα βαρβάρων δωρούμενος και τους οφειλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σών δωρεώνες, ελέησον και σώσον εμάς. Καλή δύναμη, καλή και ευλογημένη χρονιά. Πόσα παιδιά έχετε τώρα εδώ πέρα? 8 είναι 8. Αυξηθούν. Άντε με το καλό. Λοιπόν, καλό κουράγιο, καλό για το έργο σας εδώ πέρα. Λοιπόν, να ευχηθώ και εγώ να έχουμε μια καλή σχολική χρονιά, τόσο στα παιδάκια, όσο και στην δασκάλα. Τα παιδάκια να ακούνε τη δασκάλα, έχει πολλά να τους μεταδώσει η δασκάλα, είναι από τις καλές δασκάλες. Να ευχηθώ επίσης καλή χρονιά στους γονείς και κηδεμόνες και να είναι όλα αίσια. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Εσείς τι πρόγραμμα έχετε εδώ? Μία εμφανίωση. Καλό κουράγιο. Θεός ημών, όπαν σώπου
καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξασιν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, το χειρόνιμον τα έργα κατευθύνων και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Και δυνατά, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Θεοκλήτου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγιαστήνε του είδου πλούτο τη δυνάμει και ενεργία και εμπλουτή στο Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του επισχολητά των διδασκόντων και διδασκομένων, των γονέων και κηδεμόνων αυτών, των ευεργετών και δωρητών, των εφόρων και πάντων των συντελούντων, στην κατά Θεόν επίδοση της σχολής του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησουν και διαφύλαξαν εμάς ο Θεός της εχάρητη, της Παναγίας Αχράντου και περιευλογημένης εδόξου δεσποινισμού Θεοτόκου και η Παρθένη Μαρίας, με τα πάντων Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους. Και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, τιμή και αή και στους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση, τα σκεφαλάσιμα του Κυρίου κλείνομαι, πριν και τόσο και πάψουν μονήν η Ιορδάνη θα τις συνδεδεσάμουν και γεια σας τα είδατε, και ευλόγησον πάντα σε εμάς και για τις κλήσεις του αυτών αυτήρων συνάντησης της δουλειάς του πρόσχης, και καταξιώσουν εμάς εμπιστήμου του αγιασμούς, ότι για τους πήρες του στούτου μεταρρυθμιός του κερασμού, και για να είσαι μην κύριε η γέμψη του Χριστού. Σίγαρη ο αγιασμός του ψυχών και των σωμάτων ημών και στην δόξα να αναπέμπουμε, του ανάρχους Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα, νυν και αή και στους αιώνας των αιώνων. Σώσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Εσείς φέρετε τόσο βασιλικό. Σον δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσαν τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα, της εμπίστη λαμβάνουση την ευλογία σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε Θεέ σου μόνο φως σου παναπρόσιτον, η πηγή της σοφίας και της γνώσης, όντως ορφωνίας, να τελέσω κι εγώ τον αγιασμό. Θα προσευχηθώ μαζί σας, να σφίξω το χέρι σας. Να ευχηθώ στον καθένα και στην καθεμιά σας τις πρωτικές ευχές μου. Να φωτίσω όλους σας με τον αγιασμό και τον τίμιο σταυρό όπως κάνουμε και στα Θεοφάνεια. Αυτό βεβαίως το έκανα σε όλα τα παιδιά χωρίς εξαίρεση. Οι ευλογίες του Θεού απομπούν σε όλους τους ανθρώπους της γης. Όλοι είμαστε παιδιά του και όλους μας θέλει κοντά του. Βεβαίως το μεγάλο προσωπικό μας κέρδος είναι να τον θέλουμε και εμείς αμοιβαία, ώστε να ενεργεί πάνω μας η παντοδύναμη και αγιαστική χάρη του. Δύο ιερείς μου έλεγαν ότι στον πρώτο καιρό που άνοιξαν τα σύνορα με τη γειτονική μας Αλβανία, επισκέφτηκαν τη Βόρειο Ήπειρο, το σχολείο σε ένα μεγάλο χωριό. Μίλησαν στα παιδιά και στο τέλος τα χαιρέτησαν όλα με το Σταυρό του Χριστού. Υπήρξαν παιδιά που πέρασαν 4 και 5 φορές για να φιλήσουν το Σταυρό, όσο πεινούσαν για το Σταυρό. Κρατήστε αυτή την εικόνα, αγαπητά μου παιδιά, ως μάθημα ζωής. Θα σας χρειαστεί. Και όταν σας χρειαστεί, ενώ εσείς μπορείτε να τον έχετε ξεχάσει, μην διστάσετε να ξαναφιλήσετε το Σταυρό. Είναι φιλότιμος ο Χριστός, μας δέχεται όλους. Δέχεται αναπαύει και αμήγυπη τον τελευταίο όπως και τον πρώτο. Τα υπόλοιπα λόγια αγάπης και ευθύνης ζωής που θέλω να σας πω σήμερα, τα δανείζουμε από την αγωνία του πρώτου κυβερνήτη που κυβέρνησε την πατρίδα μας, την Ελλάδα μας, μόλις ελευθερώθηκε. Είναι από μια επιστολή του Ιωάννη Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας ήρθε στην Ελλάδα τη σημαδιακή ημέρα των Θεοφανίων στις 6 Ιανουαρίου του 1828. Ένα μήνα ακριβώς προτού να έρθει, στέλνει επιστολή στην οποία γράφει: το πρώτο και ουσιοδέστερο χρέος της ελληνικής κυβερνήσεως είναι να προμηθεύσει στο έθνος την διδασκαλία της πίστεως. Το έθνος βέβαια είναι αφοσιωμένο στην Εκκλησία του με αίσθημα απλό και εσωτερική παρόρμηση. Σήμερα όμως αυτή η αφοσίωσή του πρέπει να είναι με γνώση και επίγνωση. Ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή χρονιά.
Έπαρση σημαίας. Για τον Εθνικό Ύμνο στο Ιράν. 2, 3. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που μετά τη γη. Απ' τα κόκαλα πραμμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αμπλιωμένη χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αμπλιωμένη χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αμπλιωμένη χαίρο ελευθεριά. Ανάπαυση. Ακόμη μία χρονιά σας καλωσορίζουμε γονείς, τοπικούς άρχοντες και φυσικά τους μαθητές μαζί με τους συναδέλφους μας στο γυμνάσιο και τις ηλικιακές τάξεις του Λεμού. Σας ευχόμαστε καλή δύναμη, σας ευχόμαστε φώτιση με τη βοήθεια του Θεού, προσιλωμένοι μέσα στις αρχές και τις αξίες που οφείλει το περιβάλλον της εκπαίδευσης να μεταλαμπαδεύσει στην καινούργια γενιά και στους μαθητές. Η αποστολή των εκπαιδευτικών δεν είναι η απλή ξερή μετάδοση της γνώσης. Η αποστολή μας είναι η διάπλαση του χαρακτήρα, η διαμόρφωση της προσωπικότητας, είναι να εμπνεύσουμε δημοκρατικές αρχές και αξίες, είναι να εφοδιάσουμε τους ανθρώπους τους καινούριους ανθρώπους της κοινωνίας με όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά που θα τους κάνουν κατά το πρότυπο των αρχαίων Ελλήνων καλούς καγαθούς, χρήσιμους στην κοινωνία, ευσυνείδητους, με αρχές και με αξίες που θα είναι προσιλωμένες στην αλληλοβοήθεια, στην ευσυνειδησία, στην ειλικρίνεια και γενικότερα σε όλες εκείνες τις παραδόσεις που ενέπνευσε και ως ιστορική συνέχεια μεταλαμπαδεύει ο ελληνικός πολιτισμός. Των ετών ικανοποιείται, δημιουργώντας ένα εξαιρετικό περιβάλλον και βελτιώνοντας τις συνθήκες λειτουργίας του σχολείου. Παρ' όλα αυτά, το πιο σημαντικό σε μια σχολική μονάδα, σε ένα σχολικό οργανισμό, είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Είναι οι καθηγητές. Αυτή είναι το μορφωτικό κεφάλαιο του σχολείου. Και εκεί πρέπει να δοθεί η μεγαλύτερη προσοχή. Σας ευχαριστώ και πάλι και παρακαλώ να απευθυνθείτε. Ευχαριστώ κύριε Διευθυντά, κύριοι εκπαιδευτικοί, αγαπητοί γονείς και κηδεμόνες, αγαπητά παιδιά. Σήμερα με τις ευλογίες πάλι της Εκκλησίας ξεκινήσαμε την νέα σχολική χρονιά. Εμείς σαν Δήμος Πρεσπών είμαστε κοντά σας και θα είμαστε όποτε μας το ζητήσετε. Ήδη έρχεστε σε ένα νέο περιβάλλον τώρα εδώ του σχολείου, ένα έργο το οποίο στοίχησε για τα 3 σχολεία κοντά στα 800.000 ευρώ και πιστεύω ότι είναι πρότυπο έργο και δεν έχει γίνει σε άλλο σχολείο του νομού μας. Επομένως, ξεκινάμε με τις καλύτερες προϋποθέσεις για αυτή τη σχολική χρονιά. Ήθελα να ευχηθώ στα παιδιά τα οποία πέρασαν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση να έχουν καλή σταδιοδρομία, να κερδίσουν το μέλλον τους. Επίσης, σε εσάς ήθελα να σας πω ότι θα συναντήσετε δυσκολίες, καλείστε να τις αντιμετωπίσετε, εκεί θα είμαστε αρρωγοί και εμείς σαν Δήμος, θα είμαστε δίπλα σας, αλλά θα συναντήσετε και ευκαιρίες τις οποίες πρέπει να τις αξιοποιήσετε. Εκεί είναι δικό σας συμφέρον να μπορέσετε να
μελετήσετε, να διαβάσετε, να κερδίσετε την ζωή και να ικανοποιήσετε και τους γονείς οι οποίοι μοχθούν για σας και ξοδεύουν για εσάς. Σας εύχομαι και πάλι μια καλή σχολική χρονιά και να πετύχετε. Να είστε καλά. Δευτέρα.